Οποιοδήποτε θέλει να ασχοληθεί με το YouTube και γενικότερα με την κινηματογράφηση, μια σημαντική αναδράση που μπορεί να κάνει είναι η αγορά μιας κάμερας. Σήμερα λοιπόν θα δούμε μια αρκετά value for money επιλογή για την παραγωγή βίντεο στο YouTube και όχι μόνο. Ξεκινώντας από την ποιότητα κατασκευής, βρίσκεται σε πολύ υψηλό επίπεδο. Αποτελείται κυρίως από πλαστικό, αλλά έχει και κάποια αλουμινία σημεία. Όλα τα μηχανικά μέρη ωστόσο είναι μεταλλικά, κάτι το οποίο του δίνει μεγαλύτερη διάρκεια ζωής. Στην εργονομία, όλα βρίσκονται εκεί που πρέπει. Ίσως το μενού να δυσκολέψει κάποιους στην αρχή, αλλά μετά από χωρίσεις γίνεται φιλικότερο. Επίσης, διαθέτει και το γνωστό Hot Shoe Mount και την εύκολη προσθήκη διάφορων αξεσουάρ. Στο πάνω μέρος της κάμερας επίσης βρίσκουμε το ηλεκτρονικό Viewfinder με αρκετά καλές επιδόσεις. Τεχνικά χαρακτηριστικά τώρα, διαθέτει έναν 24 MP APS-C αισθητήρα και ικανό να κάνει καταγραφή 4K βίντεο στα 30 και 24 fps, ο οποίος όμως εμφανίζει έντονο Rolling Shutter Effect που ίσως δυσκολέψει κάποιους να κάνουν γρήγορα pans. Μπορεί επίσης για το slow motion να κάνει καταγραφή 1080p στα 120 fps, αξιοσημείωτες επίσης είναι οι επιδόσεις στο χαμηλό φωτισμό, μιας και έχει maximum ISO το 25600, ενώ σε τιμές ISO κάτω από 1400 δύσκολο εντοπίζεται θόρυβο στην εικόνα. Ακόμα ένα highlight για τους φωτογράφους είναι το γεγονός ότι μπορεί να κάνει καταγραφή έως και 11 fps σε burst mode. Το Dynamic Range η Sony α6300 διαθέτει 11,5 stops στο Dynamic Range σε S-Log 3 που θα το βρείτε στο μενού σαν Picture Profile 8. Ακόμη ένα σημείο που αξίζει να αναφερθούμε είναι το σύστημα αυτόματης εστίασης. Πιο συγκεκριμένα, η 4D τεχνολογία της Sony καθιστά την Sony α6300 μία από τις ταχύτερες κάμερες στην αυτόματη εστίαση. Κάτι το οποίο όμως λείπει είναι το σύστημα σταθεροποίησης, που σημαίνει ότι αν και ο φακός που θα χρησιμοποιήσετε δεν έχει κάποια σταθεροποίηση, τότε το αποτέλεσμα είναι ίσως λίγο κουνημένο. Προσθέτως, διαθέτει μια οθόνη 3 inch με τη δυνατότητα αλλαγής της κλίσης της, με αρκετά καλές επιδόσεις, αν και σε καταστάσεις έντονου φωτισμού η ρευστότητα μειώνεται αισθητά. Διαθέτει όμως τη Focus Assist λειτουργία που σας επιτρέπει να κάνετε σωστό focus τις περισσότερες φορές, αλλά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το Viewfinder. Ακόμη, μπορείτε να συνδέσετε και να χειριστείτε τη συγκεκριμένη κάμερα μέσω του κινητού σας χάρη στη Wi-Fi και Bluetooth συνδεσμολογία που διαθέτει. Όσον αφορά την συνδεσμολογία, ενσωματώνει στο δευτερόλεπτο μέρος θύρα 3,5 χιλιοστών για κάποιο εξωτερικό μικρόφωνο. Μιλώντας όμως για ήχο, τα ήδη υπάρχοντα μικρόφωνα κάνουν αρκετά καλή δουλειά. Η φόρτιση γίνεται μέσω της micro USB θύρας και μπορεί να γίνει και μέσω powerbank. Εδώ αξίζει να αναφέρουμε ότι η μπαταρία μπορεί να διαρκέσει έως και 2 ώρες συνεχούς 4K βίντεο με την υπερθέρμανσή της, μερικές φορές να είναι αισθητή. Τέλος, μέσω του micro HDMI είναι δυνατή η μεταδόση της εικόνας σε κάποιο εξωτερικό monitor. Πάμε λοιπόν να δούμε κάποια βίντεο που έχουν γυριστεί με αυτή τη κάμερα, σημειωτέων όμως ότι πάνω στη κάμερα καθ' όλη τη διάρκεια του βίντεο χρησιμοποιούμε τον Sigma 35mm σε f1.4. Από ό,τι είδατε, η ποιότητα εικόνας είναι πάρα πολύ καλή στην κάμερα, οπότε αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Για να ενημερώνεστε για κάθε νέο βίντεο μπορείτε να με ακολουθήσετε σε Twitter και Instagram, καθώς και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε το καμπανάκι για να σε ενημερώνεστε για κάθε νέο βίντεο. Μέχρι το επόμενο, να είστε όλοι καλά.